Τον άνθρωπο που έκανε περήφανη την μικρή μας Κύπρο, τοποθετώντας την για πρώτη φορά στον παγκόσμιο χάρτη των βραβευθέντων με Νόμπελ, Χριστόφορο Πισαρίδη, τίμησαν χθες βράδυ οι Ροταριανοί της Λεμεσού. Ο νομπελίστας της Κύπρου, γνωστός για την προσφορά του στην οικονομική επιστήμη, παρέλαβε τον ανώτατο τιμητικό τίτλο του ομίλου στην παρουσία εκλεκτών καλεσμένων. Ο Ροταριανός Όμιλος Λεμεσού Αμαθουσία, επιβραβεύοντας την αρετή και τη γνώση, αποφάσισε να αναγορεύσει τον καθηγητή Χριστόφορο Πισαρίδη σε εταίρο Paul Harris Fellow. Ο Χριστόφορος Πισαρίδης ευχαρίστησε τον Όμιλο για την τιμή που του έκανε, ενώ στη συνέχεια ανέπτυξε τις ιδέες που του έφεραν τον Νόμπελ Οικονομίας. Βέβαια, έδωσε και μία άλλη εξήγηση. Είχα και εγώ τις ιδέες μου, σαν νέος, και οι περισσότεροι γυρεότεροι τότε στο περιβάλλον μου δεν με πίστευαν. Αλλά έχω καταγωγή από την Πιτσιλιά και έχω και γυνάτη. Γιατί αυτό χαρακτηρίζει τους Πιτσιλιούς. Υπομονή και γυνάτη, φλάγκα όπως λέγαμε. Τα οποία πιστεύω είναι απαραίτητα χαρακτηριστικά μιας επιτυχίας. Τόσο απαραίτητα που πιστεύω πως ο επόμενος Κύπριος νομπελίστας οπωσδήποτε θα κατάγεται από την Πιτσιλιά.